Βρισκόμαστε στο ελληνικό χωριό Αλάν, πρώην ελληνικό χωριό γιατί δεν υπάρχει σήμερα, και εδώ έχουμε την εκκλησία της Κοιμήσεως της Θεοτόκου που γιόρταζε 28 Αυγούστου. Γιόρταζε γιατί πλέον δεν γιορτάζει, δεν υπάρχει πληθυσμός ελληνικός. Κτίστηκε προφανώς αρχές του 20ου αιώνα, μετά καταστράφηκε επί κομμουνιστικού καθεστώτος και αναστηλώθηκε. Είναι μια απλή εκκλησία σήμερα. Οι Έλληνες εξορίστηκαν το 1949 στο Καζακστάν και όταν γυρίσανε, δεν γυρίσαν στο χωριό, όμως ερχόντουσαν 28 Αυγούστου για το πανηγύρι. Να δούμε πώς είναι σήμερα. Εδώ υπάρχουν δυστυχώς καταστραμμένες εικόνες. Έχει πολύ μεγάλη υγρασία σε αυτά τα μέρη.